Βρισκόμαστε στο Γαρέφι, έναν παραδοσιακό οικισμό στην ευρύτερη περιοχή της Αριδαίας, στο νομό Πέλλας φυσικά. Ένας νομός που φημίζεται για τις ομορφιές του και σήμερα βρισκόμαστε εδώ με αφορμή τη γιορτή της καρατζοβίτικης πιπεριάς που θα σας παρουσιάσουμε κατά τη διάρκεια της εκπομπής εκτενώς. Ένα τοπικό προϊόν φημισμένο που σίγουρα αξίζει να το δοκιμάσετε όσοι δεν το γνωρίζετε και μπορείτε να φτιάξετε και εξαιρετικά εδέσματα. Εδώ έχει στηθεί μια ιδιαίτερη γιορτή στην οποία συμμετέχουν κάτοικοι αλλά και επισκέπτες και θα σας ξεναγήσουμε λοιπόν σε αυτό το πολύ όμορφο εορταστικό σκηνικό. Σήμερα το τι συμβαίνει είναι αφιερωμένο στο Γαρέφι. Θα αρχίσει από στιγμή σε στιγμή. Βλέπουμε εδώ τραπέζι με τα εδέσματα, τα οποία όπως μας είπε προηγουμένως κατηδίαν και η κυρία Γεωργία, όλα έχουν βάση την πιπεριά. Καταρχήν να μας πείτε δύο λόγια για τη γιορτή, πώς ξεκίνησε έτσι σαν διοργάνωση και μετά θα μας αναλύσετε εδώ για τα εδέσματα. Να σας πω, εδώ και πολλά χρόνια καλλιεργούσαμε πιπέρι και κάνανε την πιπεριά και βγάζανε το πιπέρι. Και αφού βγάζανε το πιπέρι, σκεφτήκαμε από πολλά χρόνια να διοργανώσουμε να κάνουμε αυτή τη γιορτή της πιπεριάς. Και έτσι είναι τώρα τέταρτος χρόνος που ξεκινήσαμε και την κάνουμε κάθε χρόνο. Τη γιορτή της πιπεριάς, όλοι μαζί βέβαια, όλο το χωριό. Μαζεύονται οι γυναίκες και κάθε μια φέρνει από κάτω. Όλες οι γυναίκες κάνουν τις ετοιμασίες όλες στα σπίτια τους και ό,τι έχει σχέση με πιπεριά, άλλη θα κάνει την πίτα, άλλη θα κάνει το ψωμάκι, οτιδήποτε ας πούμε. Ναι, με την πιπεριά κάνουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Ναι. Βλέπω όμως και γλυκά και αλμυρά. Το πιπέρι πώς πάει στο γλυκό? Εμείς επειδή σήμερα η γιορτή μας κάναμε και γλυκά. Ναι. Χωρίς να έχουν όμως. Χωρίς να έχουν, ναι. Απλά λόγω της γιορτής επιβάλλεται και κάτι γλυκό, έτσι. Κάτι γλυκό, ναι, ναι. Ωραία. Γιατί λέγεται καρατζοβίτικη η πιπεριά, γιατί είναι ποικιλία? Δεν είναι, όχι δεν είναι. Περιοχή λέγεται Καρατζόβα. Η περιοχή της Αριδαίας στα χωριά του. Μαρία, εσύ δεν πιο Η περιοχή γύρω από τα χωριά της Αριδαίας, γύρω από την Αριδαία αυτά εδώ, λέγεται Καρατζόβα. Έτσι λεγόταν παλιά. Και καθότι καλλιεργούσαμε εδώ την πιπεριά, πήρε την ονομασία από την περιοχή Καρατζοβίτικη πιπεριά. Έχει πάρα πολλά χρόνια που αυτό το πιπέρι γίνεται μόνο στο Γαρέφι. Δεν γίνεται το κόκκινο πιπέρι. Το κόκκινο γλυκό πιπέρι. Δεν υπάρχει σε άλλο χωριό. Πολύ παλιά κάποια στιγμή στο Λουτράκι κάτι κάνανε. Τότε τα τελευταία χρόνια γίνεται μόνο στο πιπέρι και μόνο από αυτή την πιπεριά. Αυτή η πιπεριά έτσι όπως είναι πράσινη, μετά γίνεται κόκκινη. Και όταν γίνεται κόκκινη τη βάζουν πάνω σε ψηλά και από κάτω έχει τα κάρφωνα που σιγά σιγά ξεραίνεται, καπνίζεται και όταν μετά από 1-2 μήνες γίνει τελείως σκληρή, την παίρνουν και την αλέθουν και έτσι βγαίνει το κόκκινο πιπέρι. Είναι γλυκό. Το βλέπουμε και εδώ πέρα. Αυτό είναι το κόκκινο, το γλυκό που λέμε. Το γλυκό, το κόκκινο καφέ. Είναι αυτό που μπαίνει σε όλα τα φαγητά, μπορείς να το βάλεις σε κοκκινιστό, ειδικά κάνει φανταστική γεύση. Όπου και να το βάλεις, δηλαδή είναι σε φίλους που έχω δώσει μου λένε «Μα τι μας έδωσες, τι μας έδωσες». Δηλαδή όπου μπαίνει η ντομάτα μπαίνει και αυτό. Αλλά είναι, δηλαδή δοκιμάστε το, θα πάθετε πλάκα, θα πεις τι γεύση είναι αυτή που έχει. Είναι γλυκής η παιδιά, η κόκκινη σύντηση. Δεν έχει την καυτερή τη γεύση. Η καυτερή γεύση είναι άλλο πιπέρι και το μπουκουβού. Γίνεται από καυτέρες πιπεριές που έχει και κάπως σπόρια. Αυτό είναι καθαρά γλυκό πιπέρι. Ναι, και έχουμε μόνο. Το λέμε, παιδιά, το λέμε. Θα διαφημίσουμε το τοπικό προϊόν, διότι όλη αυτή η διοργάνωση για αυτό το σκοπό. Για αυτό το σκοπό, γιατί ταλαιπωρούνται πάρα πολύ, είναι δύσκολες εποχές και το λίγο αυτό που μπορείς να πουλήσεις, ξέρω εγώ, είναι κέρδος για αυτά τις περιοχές. Δεν έχει πάρα πολλά πρώτη. Είναι τα χωράφια μας μικρά, είναι ο κλήρος μικρός, γενικώς δεν έχει πολλά έσοδα η περιοχή. Και ό,τι κάνουν είναι καλό να μπορούν να το προωθήσουν για να το δώσουν και στο
γιορτάσουμε, να ειδωθούμε, να φάμε τα γλυκά μας, να χορέψουμε. Έχουν το χορευτικό μορφωτικό σύλλογο Κώστας Γαρέφης που κάνουν πρόβες τα παιδιά, έχουν ενδιαφέροντα, μαζεύονται, συναντιούνται, χορεύουν. Είναι ωραία. Νομίζω πως αυτό που καθιερώθηκε η Πιπεριά είναι πολύ ωραία. Εδώ το χωριό, έτσι να πούμε δύο λόγια, πόσους κατοίκους έχει, πώς είναι έτσι? Δεν είναι πολύ κάτοικοι, είμαστε γύρω στους 700-800 κάτοικοι. Εδώ πέρα δεν έμενουν, πολλοί λείπουνε τη Θεσσαλονίκη δεξιά-αριστερά, αλλά μαζευόμαστε, όπως και 15-16 Αυγούστου που έχουμε το πανηγύρι της Παναγίας από τον Ιερό Ναό και Μεσίου Θεοτόκου. Εδώ γίνεται το μεγαλύτερο πανηγύρι, ναι. Και τώρα με την Πιπεριά. Είναι μικρό το χωριό, είναι μικρό. Η ζωή το χειμώνα που είναι έτσι και πιο δύσκολα και βλέπουμε ήδη έχετε εφοδιαστεί όλοι με τα ξύλα. Τα ξύλα είναι δικά μας, το δουλεύουν όλοι εδώ, η Ιλωτόμη και έχει ξύλα. Είναι δύσκολη γιατί είναι δύσκολη η περιοχή, εντάξει. Αλλά το παλεύουν δηλαδή. Το χειμώνα δεν έχει πολλές δουλειές, το καλοκαίρι που δουλεύουν στα χωράφια με τις πιπεριές, με τα αυτά. Και στο βουνό που δουλεύουν η υλοτομία. Δεν έχει πολλά έσοδα, δεν μπορώ να πω ότι είναι. Πάντως βλέπουμε ότι και πολλοί από τις μεγαλοπόλεις αρχίζουν και επιστρέφουν από όπου κατάγουν. Δείτε ότι και εμείς που είμαστε εκεί ερχόμαστε συχνά εδώ πέρα. Δηλαδή ερχόμαστε πέρα, τους βλέπουμε, μας αρέσει. Λέμε μα τι ωραία που είναι εδώ πέρα, ερχόμαστε και βλέπουμε. Είναι ωραία, ειδικά το καλοκαίρι είναι πάρα πολύ ωραία. Όλες τις εποχές και χιονισμένο τον είναι. Είναι πάρα πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ ωραία. Γραφικό μέρος, τουλάχιστον από την πρώτη έτσι, ματιά πολύ. Έχει πολύ νεολαία. Δηλαδή έχει πολύ νεολαία. Και αυτοί που λείπουν πάλι έρχονται, γιατί η Θεσσαλονίκη αυτά είναι κοντά και έρχονται εδώ πέρα, συμβάλλουν όλοι στο να γίνει κάτι καλό. Αυτό είναι καλό γιατί μαζεύεσαι ξανά πίσω στο χωριό σου αυτά. Νομίζω πως είναι καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ και ελπίζω να περάσετε πάρα πολύ ωραία και να μας ξανάρθετε. Είστε από τώρα καλεσμένοι για το πανηγύρι, για τις Πιπεριά, τα Χριστούγεννα, τα πάντα.